λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, λέει η κυβέρνηση, λέει ο κύριος Τσίπρας, ότι ξέρετε κάτι. Εμείς, αφού είχε ψηφιστεί το τρίτο μνημόνιο, στη συνέχεια πήγαμε στις εκλογές του Σεπτεμβρίου. Και ο ελληνικός λαός μας έδωσε την ευκαιρία να εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα. Εσείς, αν είχατε κερδίσει τις εκλογές του Σεπτεμβρίου του 2015, τι διαφορετικό θα κάνατε άραγε? Δεν θα ακολουθούσατε τα ίδια μέτρα? Όχι. Δεν θα σας υποχρεώνανε σε αυτά τα σκληρά μέτρα? Όχι. Θα ακολουθούσαμε ένα διαφορετικό μείγμα μέτρων. Το έχω εξηγήσει πολύ αναλυτικά. Το παρουσίασα και στη συζήτηση για το ασφαλιστικό. Υπάρχει άλλος δρόμος να μπορούμε να πετύχουμε τους ίδιους δημοσιονομικούς στόχους. Εμείς πιστεύουμε ακράδαντα, κύριε Παπαδάκη, ότι υπάρχει και σήμερα ακόμα περιθώριο για στοχευμένες μειώσεις δαπανών στο ελληνικό δημόσιο. Μπορείτε να μου πείτε μερικά παραδείγματα? Να σας δώσω παραδείγματα. Υπάρχει μία επιχορήγηση από τον κρατικό προϋπολογισμό στα δύο ευγενή ταμεία της ΔΕΗ και του ΟΤΕ, η οποία ξεπερνάει το 1 δισεκατομμύριο ευρώ ετησίως. Υπάρχουν υπερβάσεις στις δαπάνες που κάνουν φορείς της γενικής κυβέρνησης, δηλαδή τα νομικά πρόσωπα που κινούνται στην περιφέρεια του δημοσίου, που ξεπέρασαν αυτές οι υπερβάσεις τα 500 εκατομμύρια ευρώ μόλις το 2015. Υπάρχουν και σήμερα ακόμα στρεβλώσεις στα μισθολόγια, στο βασικό μισθολόγιο των δημοσίων υπαλλήλων. Εμείς δεν θα δίναμε αυξήσεις ύψους 150 εκατομμυρίων ευρώ σε μια εποχή που ο προϋπολογισμός δεν τις αντέχει στους δημοσίους υπαλλήλους. Και αν το κάναμε, κύριε Παπαδάκη, θα φροντίζαμε να το κάνουμε έχοντας πρώτα εφαρμόσει ένα σύστημα αξιολόγησης, το οποίο να εξασφαλίζει τουλάχιστον ότι αυτές τις αυξήσεις θα τις παίρνουν εκείνοι οι υπάλληλοι οι οποίοι πραγματικά αποδίδουν. Ο κ. Τσίπρας λοιπόν έχει μια πολύ ξεκάθαρη πολιτική στόχευση. Ο κ. Τσίπρας δεν προστατεύει τους πιο αδύναμους. Ο κ. Τσίπρας προστατεύει αυτούς τους οποίους ο ίδιος αντιλαμβάνεται ως πολιτικούς του πελάτες. Και αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά μας. Ο κ. Τσίπρας διχάζει, θέλει μια κοινωνία στην οποία θα υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι θα ευνοηθούν από αυτές τις ρυθμίσεις και κάποιοι άλλοι οι οποίοι θα πονέσουν. Εμείς ερχόμαστε και λέμε πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να κατανείμουμε τα βάρη δίκαια και πάντως δεν πρόκειται εγώ προσωπικά να συμμετέχω σε αυτό το παιχνίδι του ταξικού διχασμού, το οποίο δυστυχώς υιοθετεί ο κύριος Τσίπρας, ο κύριος Κυρίτσης και όλοι όσοι κινούνται γύρω από το σύστημα του Μαξίμου.